Κάναμε βόλτα τρέλη. Δείτε τι γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πάλι που ήρθατε. Την προηγούμενη εβδομάδα ο καιρός δεν μας άφησε, θα είχε γίνει χαμός πραγματικά, είχε 300 μηχανάκια εδώ μέσα στην βροχή. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Οπότε εμείς θα ξεκινήσουμε τώρα, θα πάμε. Το νου σας και ολονών έτσι λίγο στον δρόμο, λίγο να προσέχουμε να μην γίνει κάτι.